Γεια σας παιδιά, George My Name 4 εδώ και είμαι στο πρώτο επεισόδιο ενός private server μαζί με το Minecraft GR. Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα ουσιαστικά θα κάνω μια ξενάγηση στο server με το Minecraft ο οποίος είναι μέσα. Ποιος είναι ο Minecraft? Δεν το ξέρω τίποτα, είναι ένα πολύ καλό παιδί. Πλάκα μου. Ένα μαλαξμένο είναι. Α, εντάξει. Ακούγεται πολύ καλό το παιδί. Θα τον βγάλω από το server μου. Και ουσιαστικά θα κάνω μια ξενάγηση. Είναι το πρώτο μου. Τον κάνω ban αυτή τη στιγμή. Εντάξει, τον έκανα ban. Α, ναι, και είπα θα σας ξεναγήσω στο server. Οπότε εγώ είμαι αυτός. Το έφαγα τον ban μου. Το έκανα ban τον εαυτό σου. Παντών εννοώ. Και εδώ πέρα μένει ο GR007. Έχω φάει πάνω από έναν operator, λέει. Γιατί δεν μου πιάνει. What the... Εντάξει. Και ναι, εγώ θα κλέψω. Δεν αφήνει να μπω. Εγώ δεν κλέβω ρε παιδιά, μην λέτε... Slash μπαντών από κονσόλα και το όνομά σου. Ορίστε. Πάντα δίνει τη λύση ο George. Είπε ο γιατρός στον George να ακούς. Δεν πάει, το ξέρω. What? Και εκεί πέρα είναι το σπίτι του Minecrafter. Δεν μ' αφήνει να μπω. Σοβαρά τώρα, έκανες slash ban τον εαυτό σου. Άρα φαντάζομαι ότι τα items που έχεις θα... Λοιπόν, να σε κάνω μια OP, θα σε εμπιστευτώ να με κάνεις μια unban. Ναι. Μην κάνεις game mode, είναι και πάρεις τίποτα. Μα γιατί... Unban. Δεν κάνεις unban ρε ηλίθιε. Τι κάνεις, λάστι. Μπαρντών. Minecraft... Περίμενε, σε κάνω εγώ Minecraft. Οπα. Με έκανα ban στο δικό μου το server. Τι, what the fuck. Τι. Α, το έχω γράψει λάθος Minecraft. Έκανες ban. Και αυτός ήταν ο owner που ακούσατε. What the fuck, ο μαλάκας σοβαρά τώρα, γιατί δεν μου αφήνει να κάνω τον μπαντών. Φαντάσου να με ξαναβάλεις στο server. Φαντάσου να με ξαναβάλεις στο server. Να μην σε ξαναβάλει, δεν σε καταλαβαίνω, δεν σε ακούω καλά. Για να ακούγεσαι. Να με ξαναβάλεις στο server. You don't get the permission. Καλά, συνέχισε το βίντεο, θα έρθω να το δω. Οκ, θα με κάνω DOP. Δεν σε έχω κάνει δύο. Τι εννοείς με έχεις κάνει δύο. Αν με έχεις κάνει. Γι' αυτό ρε ηλίθιε δεν μπορώ. Επειδή με έχεις κάνει DOP. Σε έκανε και πριν OP. Κάνε μου λίγο OP να κάνω τον παντών. Slash pardon είναι. Έλα ρε. Μα τι είπα εγώ. Τέλος πάντων. Και ας πάω στο spawn. Επειδή είμαι... Τέλος, το κατάφερα. Άσε ρε. Τέλος. Ναι, και... Να τη γλιτώσω μια φορά. Ποιος ξεμπάναρε ρε ο εαυτός σου. Αυτή η κονσόλα κάνει θαύματα. Και εκεί πέρα είναι το spawn. Και εδώ είναι ένα σκέλετον ο οποίος θα πεθάνει. Που ψόφισε. Εδώ είναι ένα ζόμπι. Θα ανεβάζω γενικά κυρίως βίντεο με... να παρουσιάζω σταμάτα ρε. SMP, servers, mini games και πολλά άλλα που ελπίζω να σας αρέσουν. Πεις κάτι. Μην πετάξει poison. Έτσι. Πήρα poison of healing. Potion διαβάζεις τα αγγλικά σας, γαμώτο. Potion of healing. Potion. I'm master of English languages. Okay. Πού είσαι. Στο spawn. Πού είσαι. Εγώ σε βλέπω. Γιατί όχι. Γιατί υπάρχει κάτι που λέγεται νουμπάς άνθρωπος δεν ξεχνάται. Ό,τι να είναι αυτό τώρα το αγώνα. Τέλος πάντων. Ας αφήσουμε το Minecraft να μην ψάχνει. Πού είσαι ρε. Καλά πάω. Έχεις ένα arrow. Ρε ψοφά. Για να με δεις το έκανα. Σοβαρά μιλάω. Το βλέπω. Αυτός συνεχίζει να ανάβει. Έτσι μπράβο.
ηλίθιε, καταστρέφεις το spawn. Δεν μπορώ να δω τώρα το Skype. Δεν μου λες, άμα τραβώ με fraps, θα μου τραβήξει και το Skype. Ξέρω εγώ. Ωραία, επειδή κάποιος μου στέλνει μήνυμα δεν μπορώ. Σταμάτα Skype. Έτσι και με σκότωνες. 44 levels από πάνω. Λάγκαρα τώρα λίγο, ναι. Και είναι ένας private server, μην ρωτάτε κάποιον αν μπορείτε να μπείτε. Παίζουμε μόνο εμείς και τραβάμε επεισόδια SMP. Θα κάνουμε πολλά πράγματα. Που μπορεί να... Θα γράψω τα κανάλια των παιδιών και κάποιον άλλο φίλο μου. Εγώ δεν έχω ακόμα παιδιά κανάλι, θα το φτιάξω που να είναι μόλις πάρω την PC γιατί έχει ένα πρόβλημα αυτό. Είναι προβληματικό. Εσύ στο spawn. Κάποιος που λένε George my name το στοχεύει με bow. Εγώ βλέπω ένα σκελετό να στοχεύει με bow, μετράει. Σώπα! Τι κάνεις το κακομοίρι το μακαρίτι. Ναι. Τρόμαξα. Έχω μια Έχεις ένα arrow. Έχεις ένα arrow. Ναι, έχω. Φέρ το arrow. Το ξέρεις πόσο σκελετέ. Τι θα γίνουμε φίλοι. Ναι, εγώ όχι στο ψόφωτο. Μου είχε να σου ρίξω πραγματικά, δεν ξέρω τι έτσι. Και εμένα επίσης. Και έχω φάει ράσπι. Μη. Έχω knockback. Όχι, έχω σάρπανες. What? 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 Τι what? Τι έκανες πάλι? Τι κατέστρεψες πάλι? You. Παλιάρο πόλεμος. Έχω sugar canes, έχω καλό νότο. Και έλα εδώ μωρή. Έχουν καλό νότο. Μη μωρή. Ζόμπι. Μαλάκα το είδες πως το σκότωσα. Εξαφανίστηκε μου. Ωραία η αράχνη, έχει καλό στόχο. Με βλέπει και δεν έχετε πάνω μου. Πού μωρή? Αυτές οι αράχνες είναι 8, είναι πολύ φιλικές. Δεν σε βαράνε. Αλήθεια. Να. Το φίλο μου. Βασικά δεν σε βαράνε μέχρι να τις βάρεις εσύ. Α, ναι. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος εγώ, εντάξει, δεν είμαι φιλικός. Τι είπες? Γιατί βρέχεις ρε και έχω flame bow. Δεν πρόκειται να βγάλω τη βροχή με τίποτα. Τι μου στέλνουν στο Skype. Όχι ρε. Ο πίσω 4563. Είναι ένα άλλο παιδί που είναι στο σερβερ. Ούτε αν το σκέφτεσαι. Ρε! Δεν το έκανα, εγώ το έκανα το χέρι μου και το τόξα. Και θα σας ξαναγήσω, λοιπόν. Μην κάνεις... Ένα άρο, yes. Εδώ πέρα δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι, είναι τα μαγαζιά όπως φαίνεται. Εδώ είναι trade shop. Όσοι μπαίνουν έχουν ένα δικό τους chest, Θα το φτιάξουμε καλύτερο trade shop, δεν είναι ακόμα έτοιμο. Ναι. Και... Μη, έχω 4 καρδιές. Καλά, εντάξει, επειδή είμαι πουλικός άνθρωπος. Logic, τραλαλαλαλα. Και από εδώ πάει σε ένα σκέλος spawner. Μια φορά έχει χαθεί εδώ μέσα. Ρε, ψόφισα! Πόσα χάρ! Εσύ παράγουρας και αυτός είναι! Έρχομαι για την βοήθεια! Μαλάκα, πραγματικά... Πόσα χάρτη είσαι! Και... θα σας ξαναγήσω όπως είπα, γιατί είπαμε μην κάνουμε βλακίες. Πες μου δεν με πήρε στο κυνήγι αυτός. Όχι, απλά έχουμε με το Minecraft στο spawner. Εντάξει, το spawner το φτιάξει ο GI και δεν ξέρω καν πώς λειτουργούν αυτό το spawner. Και εσύ έρχεσαι. Ναι. Όχι! Έχω έτοιμο τον bow μου για πάνω ενδεχόμενο. Η αστυνομία είναι έτοιμη. Να σου ρίξω! Όχι. Θα πάμε το τέρατο, μωρή! Α, το Minecraft μου! Το Minecraft! Ναι, τέλος πάντων. Το Minecraft! Πραγματικά ήταν ό,τι πιο ωραίο Σκάσε! έχω δει. Ρε, σε τραβούσε και εσύ και εγώ να πάνω. Ω, ένα spawner. Ένα skeleton.
Έτσι και το σπάσεις το spawn. Γιατί βάλω... Ένας George My Name μέσα. Δεν είμαι σκέλετον. Γεια σου! Βασικά, Γεια σου! κανονικά Γεια δεν κάνει. σου! Γεια σου! Γεια σου! Έχω κολλήσει. Γεια σου! Γεια σου! Ψοφάω ρε βλάκα. Γεια σου. Ψοφάω και καλά ψοφάω και... Γεια σου. Γεια σου! Μπράβο ξυνάκι. Και τώρα που σου λέω να έχεις πως άνθρωπος ψόφα τώρα. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Σταμάτα να βάλεις αυτά. Σταμάτα είπα. Και... ναι, Minecraft. Πού είναι τα Minecraft? Πάμε στο όπερο για ακόμα παραπέρα. Ουί. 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 Έλα ουί ουί. Το κάνουμε snipe. Α, βοήθεια. Κάτσε σε βρω εγώ τώρα. Όχι. Συμφωνείτε? Ναι. Γαμώ. Ποιο το πήρα? Α, ρε, ρε, ρε. Μωρή. Βάλε νερό. Βάλε νερό. Ήσπα σειρά. Γιατί έφυγε? Α, νόμιζα ότι μπήκε ο άλλος. Βοήθεια. Βοήθεια. Μαλάκα πραγματικά αλλά και σε βιάζω να κάνεις. Τα fuck logic. Ναι, λοιπόν θα κλείσω το βίντεο τώρα. Όχι, δεν το κλείσει, θα γυρνάσουμε ακόμα. Θα βάλουμε και τον μπι στην κλίση. Οκ, μισό, ξανά έχουμε λίγο, είμαι AFK. Τον πέταξα από κάτω. Το πέταξε στις σκότες αυτό. Ναι. Και βουλές. Νόμιζα ότι ήταν ο πήγε μια στιγμή και θα το σκότωνα. Όχι, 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 όχι. Κόψε τις λαϊκίες. Εδώ δεν έχει και νερό κιόλας έξω. Ψοφάς. Όχι ρε ηλίθεια, αφήνω. Κόψε, έχω level που τα θέλω. Πόσα? 35. Πάω να σκοτώσω τον μπι. Τρολολολολολο. 15 έχω ρε. Εγώ θα σκότω στον πι. Πού είναι ο πι? Να ο πι. Όχι, ας τον μπι μου ήσυχο. Γιατί κάνεις την άλλη μωρή. Έλα εδώ, έλα εδώ. Πι. Μην τολμήσεις. Και αυτός είναι ο πι εδώ, ένας άλλος παίκτης στο σερβερ. Τι θα πας? Είναι καλό παιδί. Το βάλα. Τον πούστη έφυγε. Ένα ζόμπι πίγμαν, να το φέρω. Όχι. Μαλάκα έφυγε. Βασικά θα βαρέσω για πρώτη φορά Pigman. Θα με δείτε. Όχι, πάει, φεύγω εγώ. Και θα βάζω για πρώτη φορά άνθρωπο. Μοίρα ηλίθεια, είμαι 4 χάρτ να μπούμε. Εντάξει, είμαι 5, ορίστε. Ήρθε. Να ο πει, κάπου εδώ σταμάτησε. Να Don't το. σπάξεις him. Don't σπάξεις him. Δεν μπορώ, κρατιέμαι. Αυτός λέει τέλο iron. Να το βαρέσω μία. Ρε, άστον, τέλει iron. Να του ρίξω μία με τον bow. Εγώ θα του ρίξω μία με τον bow το κανονικό μου. Για κάποιο λόγο το bow κανονικό. Ρε, κόψετε. Κόψε ρε, μη. Βάζεις παίκτες στο σερβερ. Εγώ δεν μπορούσα, κανονικό σου ρίχνω. Και εγώ σου ρίχνω μαγεμένο, ποια είναι η διαφορά? Δεν κατάλαβα. Εντάξει. Πραγματικά, τον είδε. Δεν έχω... εξέψε τα βέλη μου ηλίθιος. Ρε, ήτανε εκεί μέσα, δες. Ακόμα τραβάς βίντεο. Ναι. Θα το έλεγα. Και που λέτε... Ρε, ήταν ο Πι στις δράγες. Πού είναι ο Πι? Στις δράγες ήτανε ρε, πήγαινε στο spawner και πήγα εγώ και του ρίχνω μία και είχε πάρει φωτιά. Λες εκεί. Θα ψοφάει φαίνεται. Όχι ρε. Βασικά ναι, όντως, αυτό γίνεται. Και εδώ πέρα είναι το Nether Portal. Τι άλλο δεν Το Nether Portal. Nether Portal. Nether, είμαι χωριάτης. Φαίνεται. Πονείς κάτι για τους χωριάτες. Ναι. Εντάξει. Οι subscribers μου είναι χωριάτες. Τι νοιάζει. Λάκ κάνω. Δεν έχω πολλούς ακόμα. Ακόμα. Μην το κάνεις subscribe, δεν το αξίζει. Ενώ εσύ πετάς από... Ενώ έχεις αξία πολύ. Όποιος κάνει subscribe από τώρα στον George is my name 4 μπαίνει στο server αυτομάτως.
Ναι, όποιος δεν κάνει subscribe, ναι, να ο πει και... Μπαίνει στο server αυτομάτως. Αυτά είχα να πω. Γεια σας.